Μάτος που αλλάζει το παιχνίδι για τον Κλέιτον. Πίεση από τους γηπεδούχους με τον Ιβαντσιτς να γυρίσει την μπάλα. Το 1-0 για τον Παναθηναϊκό με τον Άντε Ρουκάβινα στην πρώτη ευκαιρία που είχαν οι πράσινοι να γυρίσουν αποτελεσματικά την μπάλα. Ανοίγουν την άμυνα του Λεβαδιακού και προηγούνται στο 25ο λεπτό. Με τον Ρουκάβινα σκοράρει για πρώτη φορά στο πρωτάθλημα. Ήταν όλη η ανάπτυξη του Παναθηναϊκού πολύ καλή σε αυτή τη φάση. Η σέντρα χαμηλή από τον Ιβαντσιτς και ο Ρουκάβινα κάνει αυτό που όφιλε να κάνει με βάση τη θέση την οποία αγωνίζεται σήμερα. Σαν κρυφός κυνηγός πίσω από τον Σόουζα δηλαδή. Βγήκε και έκανε ό,τι δεν κατάφερε ο Βραζιλιάνος και κάνει κίνηση στο πρώτο δοκάρι για να υποδεχτεί την πάσα από τον Ιβαντσιτς. Από το καθαρό μυαλό των Γκάμπριελ και Κλέιτον που γύρισαν την μπάλα στη μεσαία γραμμή. Φτάνει αριστερά στον Ιβαντσιτς η σέντρα